έχει μείνει και στα χαρτιά, σε μεγάλο βαθμό τουλάχιστον, η Διυπουργική Επιτροπή για τον Αεροπορικό Τουρισμό. Και όλα αυτά τώρα θα τα συζητήσουμε με τον κύριο Κυπριανό Μπύρη, ο οποίος είναι πιλότος και είναι και ο πρόεδρος της ΑΟΠΑ Ελλάς, του σωματείου που εκπροσωπεί τους ιδιώτες πιλότους και τη γενική αεροπορία. Καλή σας ημέρα, κύριε Μπύρη. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Λέγαμε ότι οι καλές καιρικές συνθήκες που είχαμε μέχρι και αυτό το Σαββατοκύριακο έτσι, κάπως βοηθούσαν τις πτήσεις αυτές. Δεν ξέρω, η εικόνα που έχετε εσείς είναι ότι πετούσαν οι ιδιώτες πιλότοι, γίναν πτήσεις σε αυτή την περίοδο? Κοιτάξτε, υπάρχει το οξύμορο του γεγονότος ότι οι πιλότοι πετάνε όσοι έχουν τη δυνατότητα και να έχουν πρόσβαση σε μικρά αεροσκάφη για να κάνουν τον αεροπορικό τουρισμό. Δυστυχώς όμως, όσο και καλός να είναι ο καιρός, υπάρχουν αρκετά εμπόδια ακόμα στην Ελλάδα, που είναι από τις τελευταίες χώρες της Ευρώπης που έχουν μείνει πίσω στις συνθήκες της αεροπορίας αυτής, της γενικής αεροπορίας που λέμε, για να κάνουν τον αεροπορικό τουρισμό, που παρόλο που είναι όλα μαγικά, ειδικά στην Ελλάδα και πόσο μάλλον για τους ξένους από το εξωτερικό που έρχονται και βρίσκουν ένα παράδεισο εδώ πέρα όταν πετάνε με τα αεροσκάφη τους στην Ελλάδα, παραμένουμε να είμαστε σε έναν αεροπορικό μεσαίωνα, καθαρά και μόνο για λόγους πρακτικούς σε θέματα κανονισμών που ισχύουν ειδικά για την Ελλάδα. Αυτό είναι το βασικό πρόβλημα. Αυτό προσπαθούμε εδώ και χρόνια να οργανώσουμε καλύτερα με τα Υπουργεία, κυρίως των Μεταφορών και του Τουρισμού, με την Επιτροπή Αεροπορικού Τουρισμού που συστάθηκε, η οποία ξεκίνησε, συστάθηκε, μιλήσαν οι εκπρόσωποι, καταθέσαμε όλες τις απόψεις μας με σκοπό να γίνει κάτι, να αλλάξει κάτι, εξηγήσαμε σε όλους τι πρέπει να γίνει. Και δυστυχώς 1,5 χρόνο τώρα, πόσο είναι κάπου τόσο, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Παρόλο που βγήκε το ΦΕΚ, συστάθηκε η Επιτροπή, πρακτικά δεν έχει. Συνεδρίασε μία φορά, αν δεν κάνω λάθος. Μία φορά, για το καλημέρα σας. Έτσι, να πούμε ότι το ξεκινήσαμε. Τη συνάντηση γνωριμίας που λέμε. Ακριβώς. Έγινε γνωριμία, αλλά δεν προχώρησε στο παρακείμενο. Αυτό είναι το πρόβλημα και ο λόγος προφανώς είναι διότι κάποιοι αντιστέκονται σε αυτή την ιστορία στο να εξελιχθεί η γενική αεροπορία στην Ελλάδα, όπως είναι σε όλες τις πολιτισμένες χώρες, μην πω για Αμερική, μιλάμε και για Ευρώπη. Υπάρχει αυτό το πρόβλημα και δυστυχώς δεν υπάρχει μια σοβαρή ανταπόκριση να πει κάποιος γιατί δεν προχωράνε τα 3-4 πράγματα που θέλουμε να αλλάξουμε για την Ελλάδα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Τώρα, επειδή σε λίγους μήνες θα ξεκινήσει και η σεζόν, η τουριστική, θεωρείτε ότι υπάρχει χρόνος για φέτος ή θα χαθεί και το 24 τουριστικά τουλάχιστον? Για αυτό παλεύουμε, για να μην χάσουμε το 24 τουριστικά. Η ουσία αυτή είναι. Δυστυχώς είναι πολύ αργή η ανταπόκριση σε επικοινωνίες που θέλουμε να έχουμε με τους φορείς, οι οποίοι παρόλα τα γραπτά, τα προφορικά, τις συζητήσεις που κάνουμε, πρακτικά δεν γίνεται κάτι. Κάποιοι δεν θέλουν να προχωρήσει. Τι ζητάτε εσείς, τι θέλετε δηλαδή ποιο είναι το πλαίσιο που θέλετε να αλλάξει προκειμένου να βελτιωθούν οι συνθήκες, όπως λέτε, να πιάσουμε τον ευρωπαϊκό μέσο όρο? Για τη γενική αεροπορία, που είναι η κατηγορία αυτή, δηλαδή τα μικρά αεροσκάφη που πετάνε οι ιδιώτες κυρίως και οι σχολές, γιατί είναι και οι σχολές από πίσω που εκπαιδεύουν πιλότους για μικρά αεροσκάφη, που υπάρχει πάρα πολύ έργο που καταβάλλεται στην Ελλάδα, που είναι οι μελλοντικοί πιλότοι, αυτοί που βλέπουμε και πετάνε τα αεροσκάφη αερογραμμών, ξεκινάνε από αυτά τα αεροσκάφη τα μικρά στην εκπαίδευσή τους. Και αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα γίνεται πάρα πολύ μεγάλο έργο εκπαίδευσης πιλότων επαγγελματιών, διότι έχουμε καλές καιρικές συνθήκες κατά μέσο όρο, και ο τρόπος με τον οποίο γίνονται τα μαθήματα εδώ πέρα στην Ελλάδα από ξένους από όλο τον κόσμο ελκύουν πάρα πολύ κόσμο και για τις σχολές εκπαίδευσης, που αυτό είναι μεγάλο εισόδημα και για την Ελλάδα και τον τουρισμό. Αυτή τη στιγμή λοιπόν δεν υπάρχει η δραστηριότητα που θα θέλαμε και ο κυριότερος λόγος είναι διότι τα αεροδρόμια στην Ελλάδα για την γενική αεροπορία είναι σε δύο κατηγορίες. Η μία κατηγορία είναι τα μεγάλα και πιο εντός ομοιωματικών, πιο ακριβά αεροδρόμια, που είναι τα παραχωρημένα στη Fraport, η οποία χρεώνει παραπάνω από ό,τι το δημόσιο στα δημόσια αεροδρόμια, τα περιφερειακά στα μικρά νησιά, και τα άλλα αεροδρόμια είναι τα μικρά περιφερειακά αεροδρόμια στα νησιά. Στα μικρά αεροδρόμια λοιπόν κυρίως, εκεί υπάρχει το πρόβλημα, όπου εκεί μπορεί και γίνεται πάρα πολύ εκπαίδευση όταν πηγαίνουν τα αεροσκάφη με τους εκπαιδευτές για τις εκπαιδεύσεις. Έχουν ωράρια λειτουργίας,
τα οποία είναι φτιαγμένα γύρω από το πρόγραμμα των μικρών αερογραμμών που πετάνε στην Ελλάδα. Δηλαδή, αν ένα αεροδρόμιο ανοίγει, έχει ας πούμε μία πτήση πρωινή, παράδειγμα στη Μήλο, ανοίγει συν πλην μία ώρα της προγραμματισμένης πτήσης αερογραμμής που θα έρθει και μετά από 2 ώρες το αεροδρόμιο κλείνει για όλη την ημέρα. Είναι εκεί ο διάδρομος, εκεί είναι όλες οι υποδομές, το προσωπικό φεύγει, κλείνει την πόρτα και δυστυχώς στην Ελλάδα, αυτή είναι η μεγάλη διαφορά που έχουμε, δεν επιτρέπεται να προσγειωθεί ένα μικρό αεροσκάφος όταν δεν είναι ο υπάλληλος του αεροδρομίου στο αεροδρόμιο. Ενώ στο εξωτερικό γίνεται αυτό, δηλαδή το καθεστώς είναι ότι ειδοποιείς από πριν και λες το αεροσκάφος αυτό με τον πιλότο αυτό και τον επιβάτη αυτό θα έρθει τάδε ώρα αύριο και θα μείνει για 3 ώρες στο αεροδρόμιο. Χωρίς να υπάρχει προσωπικό. Χωρίς να υπάρχει προσωπικό. Αρκεί να έχεις ειδοποίηση. Θέλουν να ξέρουν ποιος θα έρθει και πότε θα έρθει. Το μόνο που χρειάζεσαι λοιπόν είναι κάποιος να ανοίξει την πόρτα του αεροδρομίου αν θες να βγεις από το αεροδρόμιο. Αυτό είναι, τίποτα άλλο. Αυτό λοιπόν το τόσο απλό πράγμα που σας το είπα τώρα, μια κουβέντα, έχει βέβαια κάποια ιστορία από πίσω που έχει να κάνει με θέματα ασφάλειας κλπ. Κάποιοι αρνούνται να το εφαρμόσουν. Δηλαδή λένε ότι το αεροδρόμιο όχι θα ανοίγει στα προγράμματα που έχουμε. Δηλαδή τα αεροδρόμια των νησιών, ας πούμε, αν θέλει κάποιος τουρίστας να έρθει με το αεροπλανάκι του ή κάποιος Έλληνας να πετάξει, ας πούμε, για να πάει σε ένα αεροδρόμιο στα νησιά το καλοκαίρι, δεν λειτουργούν όλες τις ώρες? Όχι, δεν λειτουργούν όλες τις ώρες. Το καλοκαίρι έχουν πιο διευρυμένο ωράριο γιατί υπάρχει μεγάλη κίνηση από αερογραμμές. Αλλά ειδικά τους φθινοπορεινούς μήνες και όχι χειμώνα κλπ. Μπορεί το αεροδρόμιο να ανοίξει το περιφερειακό μόνο για 1,5-2 ώρες, που είναι ένα συμπλήν, ας πούμε, 1 ώρα από την προγραμματισμένη πτήση αερογραμμής και μετά κλείνει. Τέλος. Δηλαδή είναι για 2 ώρες, ας πούμε, ανοιχτό. Και όταν λέμε ανοιχτό και κλειστό, τι σημαίνει? Ότι απλά δεν είναι κάποιος εκεί να μιλήσει στον πύργο ελέγχου. Αυτό που δεν έχω καταλάβει πάρα πολύ είναι ότι ο πύργος ελέγχου είναι μεν ένα πόστο εργασίας, το οποίο ο άλλος σου δίνει κάποιες πληροφορίες, τον άνεμο, τις καιρικές συνθήκες εκεί πέρα κλπ. Ή και διαχωρίζει λέγοντας αν υπάρχει άλλη κυκλοφορία στην περιοχή. Αλλά πέρα από αυτό δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Οι πιλότοι είναι εκπαιδευμένοι, γιατί μιλάμε όλες τις ίδιες συχνότητες στον αέρα και κάνουμε και συνεννόηση μεταξύ μας. Δηλαδή σε περίπτωση, ας το πούμε έτσι, που εφαρμοζόταν αυτό, να μην είναι επανδρωμένο το αεροδρόμιο, οι μη εμπορικές πτήσεις, γιατί για αυτές μιλάμε πάντα, αυτό έχει μεγάλη σημασία να καταλάβουμε, μιλάμε για τους ιδιώτες, μπορούν κάλλιστα να πετάνε σε αεροδρόμια που δεν χρειάζεται να είναι κάποιος εκεί με πλήρη επάνδρωση στο αεροδρόμιο. Χρειάζεται μόνο ένας άνθρωπος να είναι για ασφάλεια όταν θα πάνε εκεί πέρα. Άρα τι θέλεις? Μόνο να ειδοποιείς από 1 μέρα πριν, αυτό θέλουν και καλά κάνουν, να ξέρουν από 1 μέρα πριν πότε θα έρθει, πότε θα φύγεις. Τίποτε άλλο. Και για να ολοκληρώσουμε και τη συζήτηση, αυτός ο κόσμος, ο τουρισμός τον οποίο περιμένουμε να έρθει στην Ελλάδα, είναι αξιόλογος ποσοτικά πάντα, ρωτάω? Δηλαδή είναι τουρισμός μετρήσιμος? Θα έχει κάποιο... θα φανεί, θα αποτυπωθεί, ας πούμε, στα νούμερα τα τουριστικά? Και βέβαια θα αποτυπωθεί, διότι ο πιλότος που έρχεται από την Ευρώπη με ένα αεροσκάφος ιδιωτικό που χωράει από 4 έως 6 και 7-8 άτομα, δεν θα έρθει απλά στο αεροδρόμιο αυτό για το οποίο μιλάμε, το οποίο κλείνει μετά από 1 ώρα για να κάνει μια βόλτα. Θα έρθει, θα έχει κλείσει ένα ξενοδοχείο στο νησί που θα πάει, θα νοικιάσει αυτοκίνητο, θα ξοδέψει περισσότερα σε αυτό το νησί από ό,τι θα ξόδευε στην περιοχή του, διότι έχει το ταξίδι που κάνει και είναι ένας προορισμός, γιατί και η εμπειρία του προορισμού μετράει για τον ξένο, και ειδικά για τους ξένους στη Βόρεια Ευρώπη, που στατιστικά ο καιρός είναι αρκετά χειρότερος από ότι εμάς το καλοκαίρι και το φθινόπωρο, του κάνει μεγάλη διαφορά σε αυτό το πράγμα. Και δεν είναι ότι θα έρθει με ένα αεροπλάνο, θα κάτσει να φάει σε μια ταβέρνα και θα φύγει το επόμενο πρωί. Ή ακόμα και αυτό να κάνει, θα φύγει το επόμενο πρωί και θα γυρίσει άλλα 4 νησιά μέσα στο Αιγαίο και μετά από 1 εβδομάδα θα γυρίσει πίσω στη Γερμανία ή στην Γαλλία ή όπου πάει. Και δυστυχώς σε αυτό έχουμε και μεγάλο ανταγωνισμό, διότι οι Κροάτες, ας πούμε, στην Αδριατική το έχουν στήσει πάρα πολύ καλά και δεν υπάρχουν τέτοιοι περιορισμοί. Και υπάρχει ένας μεγάλος ανταγωνισμός από εκεί πέρα. Υπάρχουν πολλοί δηλαδή που κατεβαίνουν από τη Βόρεια Ευρώπη και δεν έρχονται στην Ελλάδα για αυτόν τον λόγο. Σου λέει, πού θα κάτσω εγώ να μπλέξω τώρα, να ψάχνω ποια ώρα άνοιξε και κλείνει το αεροδρόμιο, όταν στην Κροατία όλα είναι ανοιχτά όλη την ημέρα. Έχουν τις ίδιες τις δαλματικές ακτές, τα πάντα όλα. Δεν πειράζει, δεν θα πάω Ελλάδα. Ας τα φτιάξουν
τα αεροδρόμια τους και θα πάω του χρόνου ή του παραχρόνου. Αυτή είναι η στάση που κρατάνε, δυστυχώς. Μάλιστα. Έχει ενδιαφέρον να δούμε αν φέτος θα αλλάξει κάτι. Θα το παρακολουθούμε και εμείς το θέμα. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μπύρη. Να είστε καλά. Αυτό για το οποίο πιέζουμε δηλαδή είναι αυτή η Επιτροπή Αεροπορικού Τουρισμού που έχει συσταθεί, να συσταθεί και στην πράξη. Να γίνει έργο, να παραχθεί έργο. Αυτό περιμένουμε και γι' αυτό παλεύουμε. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια και καλή χρονιά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα, καλή χρονιά.